Ήταν πριν από λίγο καιρό, όταν ο 16χρονος Γιώργος Μπουφίδης με την ομάδα του μπροστά σε διευθυντές μεγάλων εταιριών και καθηγητές κορυφαίων πανεπιστημίων της Αμερικής κατάφερε να βγει τέταρτος στον παγκόσμιο διαγωνισμό ρομποτικής. Σήμερα ο Γιώργος, πριν ακόμη τελειώσει το Λύκειο, ετοιμάζει βαλίτσες για τις Ηνωμένες Πολιτείες. Είναι ένα ακόμη έξυπνο, ιδιοφυές παιδί που η χώρα του δεν μπόρεσε να κρατήσει. Είναι πολύ δύσκολο να πετύχεις μια ευκαιρία για να πας μπροστά στην Ελλάδα. Αυτό είναι μια θλιβερή, θα μπορούσε να πει κάποιος, πραγματικότητα της Ελλάδας, το οποίο δεν μου αρέσει. Αλλά για κάποιους είναι και η μόνη λύση. Πήγαμε στην Αμερική για τον παγκόσμιο διαγωνισμό, που ήταν όλες οι εταιρείες και όλα τα πανεπιστήμια που προσπαθούσαν να προσεγγίσουν τα παιδιά, να βρούνε κάποια παιδιά τα οποία έχουν μια ιδιαίτερη δεξιότητα. Ένα στα 10.000 παιδιά, λένε οι παγκόσμιες μετρήσεις του μαθητικού πληθυσμού, ανήκει στην κατηγορία των χαρισματικών παιδιών, τότε στη χώρα μας κάποια από αυτά θα τα συναντήσεις σε αυτή την τάξη. Κάθε Σάββατο πρωί θα παρακολουθήσουν μαθηματικά για προχωρημένους, αστρονομία, γενετική και μηχανική. Πόσα από τα παιδιά αυτά λοιπόν θα παραμείνουν να σπουδάσουν και να καινοτομήσουν στην Ελλάδα? Υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά τα οποία σήμερα έχοντας υψηλό δυναμικό σκέφτονται τη φυγή από τη χώρα. Ακόμη και από αυτή τη μικρή ηλικία όμως. Κοιτάξτε, είναι λογικό. Υπάρχει και όλη αυτή η συζήτηση μέσα στο σπίτι, μέσα σε κάθε οικογένεια, με τους γονείς, ότι το παιδί να μην πάει χαμένο και που θα βρει δουλειά εδώ. Οπότε το παιδί το μόνο που προσπαθεί να κάνει είναι να βρει ένα πιο ασφαλές περιβάλλον. Βλέποντας ότι ο Αλέξανδρος έχει κάποιες ιδιαίτερες ικανότητες σε κάποιους τομείς, σαφέστατα υπάρχει η σκέψη πάντα για το εξωτερικό και ίσως όχι απλά σαν μεταπτυχιακό και νωρίτερα. Θα μπορούσε να πάει και στο Λύκειο ενδεχομένως. Παιδιά τα οποία έχουν ταλέντα, που έχουν δεξιότητες, που είναι χαρισματικά να φεύγουν στο εξωτερικό, προφανώς είναι μια δύναμη η οποία χάνεις μέσα από την ίδια σου τη χώρα. Τα χαρισματικά παιδιά αντιπροσωπεύουν το 0,2% του ελληνικού παιδικού πληθυσμού. Είναι παιδιά με υπερυψηλή ευφυΐα και σπάνια αντιληπτική ικανότητα. Η συντριπτική τους πλειοψηφία όμως, ακόμη και από το δημοτικό, θα απορροφηθεί με υποτροφίες σε κορυφαία εκπαιδευτικά ιδρύματα του εξωτερικού. Η αναξιοκρατία, η ενεργεία και η έλλειψη πόρων και ευκαιριών λόγω της κρίσης σπρώχνει τα κοφτερά μυαλά σε φυγή. Αν μιλάγαμε πριν από 10 χρόνια, θα σας έλεγα ότι δεν είναι κακό που φεύγουν τα παιδιά. Σήμερα είναι λίγο ανησυχητικό, γιατί πρέπει και κάποιος να μείνει πίσω. Και μετά, Γιώργο, θα επιστρέψεις ή όχι? Ποτέ δεν ξέρω τι θα φέρει το μέλλον, αλλά θέλω να επιστρέψω.